Εγώ θα ήθελα να μείνω στο θέμα της Χρυσής Αυγής, γιατί παρότι και οι δύο καταδικάζετε απερίφραστα την ιδεολογία της Χρυσής Αυγής, η Χρυσή Αυγή ωστόσο θα έχει εκπροσώπηση δύο εδρών στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Το πώς θα αντιμετωπίσει τη Χρυσή Αυγή το Δημοτικό Συμβούλιο μιας μαρτυρικής πόλης όπως είναι η Θεσσαλονίκη, όπως είπε ο Δήμαρχος, που πέρασε τα πάνδυνα από τη θηριωδία του ναζισμού, είναι κάτι που μένει να το δούμε, κύριε Καλαφάτη, κύριε Μπουτάρη. Πολλοί θεωρούν πάντως πως αυτό θα είναι ένα από τα πιο κρίσιμα και δύσκολα στοιχήματα που θα πρέπει να κερδίσει ο επόμενος Δήμαρχος της Θεσσαλονίκης, όποιος και αν είναι αυτός. Και θέλω να μου πείτε τι θα προβάλλετε από τη θέση του Δημάρχου και τι θα αντιπαραβάλλετε έναντι των εκπροσώπων της Χρυσής Αυγής, αναλογιζόμενοι ταυτόχρονα ότι τη Χρυσή Αυγή επέλεξε να εκπροσωπηθεί στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο το 8% των ψηφοφόρων της Θεσσαλονίκης. Κύριε Καλαφάτη. Κοιτάξτε, το φαινόμενο αυτό είναι πολύ, αν θέλετε, ανησυχητικό. Είναι μηνύματα αυτά τα οποία έρχονται από τις κάλπες, τα οποία πρέπει να τα λάβουμε όλα, όλοι σοβαρά υπόψη. Εγώ το έχω πει και στη δήλωσή μου το βράδυ, ότι εδώ πέρα όσοι δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται, θα έχουν πρόβλημα. Και το ζήτημα δεν είναι για τους πολιτικούς, το ζήτημα για την κοινωνία. Η αντιμετώπιση του ζητήματος αυτού, κατά την άποψή μου, έχει να κάνει μονάχα με μία λύση, την παραγωγή πραγματικού έργου και την επίλυση ζωτικών προβλημάτων των κατοίκων της πόλης. Τότε δεν θα δοθεί, αν θέλετε, το πεδίο εκείνο εκμετάλλευσης της οδύνης, της δυσκολίας του απλού πολίτη, που μπορεί να είναι η παγίδα για να σεγενευτεί από τέτοιου είδους φωνές. Νομίζω λοιπόν ότι διαφάνεια και πιστή εφαρμογή των κανόνων της χρηστής διοίκησης σε κάθε περίπτωση, παραγωγή έργου, αποτελεσματικότητα και επίλυση λύσεων ζωτικών προβλημάτων που απασχολούν τους Θεσσαλονίκες, αν μιλάμε για τη Θεσσαλονίκη, αλλά και τους Έλληνες, γιατί δεν είναι μονάχα στη Θεσσαλονίκη το φαινόμενο αυτό. Βλέπουμε ότι είναι ένα φαινόμενο που απασχολεί την Ελλάδα. Πώς θα χειριστείτε εσείς το ζήτημα, κύριε Μπουτάρη, εάν επανεκλεγείτε δήμαρχος, και τι θα κάνετε σε περίπτωση που δεν μπορεί να γίνει διάλογος με τους εκπροσώπους της Χρυσής Αυγής μέσα στο ίδιο το Δημοτικό Συμβούλιο? Είναι δύο τα επίπεδα. Το ένα είναι αυτό που έθιξε ο Σταύρος, το οποίο είναι γενικότερο. Δηλαδή, το φαινόμενο του ακραίου, όπως είναι η Χρυσή Αυγή, το οποίο εμφωνούν και από ναζιστικά και από φασιστικές αντιλήψεις, είναι αποτέλεσμα μιας οικονομικής κρίσης τεράστιας που υπάρχει και το βλέπουμε και σε όλη την Ευρώπη. Αυτό είναι το ένα το κατήμα. Και αυτό υπάρχουν, ο μόνος τρόπος να αντιμετωπιστεί είναι η ανάκαμψη οικονομική. Να ξεφύγουμε δηλαδή από αυτή τη δυσπραγία που υπάρχει. Απ' την άλλη μεριά, αυτό που είπαμε, και αυτή ήταν η ιδέα της κυρίας Ιωαννίδου, είναι να καθίσουμε και να συζητήσουμε αμέσως μετά τις εκλογές όλες οι παρατάξεις πώς θα αντιμετωπίσουμε την όποια συμπεριφορά των χρυσαυγητών μέσα στο. Είναι ένα δεδομένο. Είναι δύο ποια χρυσαυγήτες είναι μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Πώς θα συμπεριφερθούν. Υπάρχει ο κανονισμός του Δημοτικού Συμβουλίου, τον οποίο πρέπει να είμαστε απόλυτα αυστηροί, ότι αν τον παραβούνε πρέπει να αποβάλλονται. Και ο κανονισμός της Βουλής υπάρχει, αλλά είδαμε πώς εφαρμόζεται. Ναι, αλλά οι χρυσαυγήτες στη Βουλή, αυτό τουλάχιστον που βλέπουμε στις τηλεοράσεις, είναι σαν κανίβαλοι. Λοιπόν, δεν μπορεί να γίνει ανεκτή αυτή η κατάσταση. Καταλύονται εξ ορισμού αυτή, είναι η ιδεολογία τους αυτή. Δεν σέβονται το δημοκρατικό πολίτευμα. Άρα λοιπόν, θα πρέπει να βρείτε τρόπους να τους αντιμετωπίσετε με τον Βουλή. Στη Βουλή δεν βρέθηκε τρόπος να τους αντιμετωπίσουν. Ή τουλάχιστον δεν το ξέρω εγώ. Μάλιστα. Θέλετε να συμπληρώσετε κάτι, κύριε Καλαφάτη? Όχι. Να υπογραμμίσω ξανά την θέση μου και να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, για τον επικεφαλής, ιδιαίτερα για τον Δήμαρχο, να συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο, να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, να δίνει λύσεις με αυτόν τον τρόπο, που να αποδυναμώνει το οποιοδήποτε γόνιμο έδαφος πάει να δημιουργηθεί, για να υπάρχει εκπροσώπηση αυτού του μορφώματος μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μάλιστα. Πάμε.